Οι περισσότεροι άνθρωποι προσπαθούν να διαχειριστούν τον χρόνο τους, οργανώνοντας τη μέρα τους σε κουτάκια στο ημερολόγιο. Αλλά λίγοι συνειδητοποιούν ότι ο χρόνος δεν είναι εξωτερικό πρόβλημα. Είναι εσωτερικό, είναι ψυχολογικό. Σήμερα θα σου δείξω τι σημαίνει psychological time management, όχι πώς να κάνεις μια λίστα αρμοδιοτήτων, αλλά πώς λειτουργεί ο εγκέφαλος όταν διαχειρίζεται χρόνο, ενέργεια και εύρος προσοχής. Πρώτη μεγάλη αλήθεια. Δεν διαχειριζόμαστε το χρόνο μας. Διαχειριζόμαστε τον εγκέφαλό μας μέσα στο χρόνο. Αν έχεις 5 δουλειές, δεν σε αγχώνουν οι δουλειές που έχεις να κάνεις. Σε αγχώνει ότι δεν έχεις γνωστική χωρητικότητα για αυτά. Δηλαδή, πόση ενέργεια έχεις, πόσο μπορείς να συγκεντρωθείς και πόση συναισθηματική αντοχή έχεις σήμερα. Οπότε το πρώτο βήμα δεν είναι τι πρέπει να κάνω, αλλά πόσο χώρο έχω σήμερα. Κάτι ακόμη πιο ενδιαφέρον. Χάνουμε περισσότερο χρόνο στις μεταβάσεις από τη μία εργασία στην άλλη, παρά στις εργασίες τις ίδιες. Ο εγκέφαλος χρειάζεται περίπου 7 με 20 λεπτά για να επανέλθει πλήρως από μία διακοπή ή αλλαγή δραστηριότητας. Και αυτό είναι το κόστος της αλλαγής. Άρα η ερώτηση είναι πόσο χρόνο θα μου κοστίσει νοητικά αυτό που κάνω για να αλλάξω σε κάτι άλλο. Και όχι πόσο χρόνο παίρνει το task. Ο εγκέφαλος δεν λειτουργεί γραμμικά, αλλά έχει ζώνες χρόνου. Έχει την ζώνη υψηλής συγκέντρωσης, έχει τη ζώνη μέτριας ενέργειας, έχει τη ζώνη των αυτόματων καθηκόντων και έχει και τη ζώνη εξάντλησης. Το κλασικό λάθος όμως είναι ότι βάζουμε νοητικά απαιτητικές εργασίες σε λάθος ζώνη. Για παράδειγμα, αν έχεις κοινωνικό άγχος, μια τηλεφωνική κλήση 5 λεπτών μπορεί να ανοίξει στη ζώνη υψηλής ενέργειας. Όχι ότι θα το κάνω όποτε κάποια στιγμή μου δοθεί η ευκαιρία. Πολλοί από εμάς δεν έχουμε πρόβλημα οργάνωσης, αλλά έχουμε πρόβλημα αντίληψης του χρόνου. Ο εγκέφαλος δεν μετρά λεπτά. Μετρά ενδιαφέρον, φόβο, αβεβαιότητα, προσδοκία αποτελέσματος, ευχαρίστηση από την κάθε εργασία. Γι' αυτό τα 10 λεπτά σκρολαρίσματος μοιάζουν με 2, αλλά 10 λεπτά σε κάτι που μας αγχώνει φαντάζει με 2 ώρες. Οπότε αντί να λες έχω 10 δουλειές να κάνω σήμερα, χωρίζεις τις δουλειές σε ψυχολογικά φορτία. Δουλειές με συναισθηματικό βάρος, δουλειές με γνωστικό βάρος, δουλειές με κοινωνική έκθεση και δουλειές με μηδενικό βάρος. Οπότε μετά τα βάζεις σε σειρά, όχι με βάση τη διάρκεια, αλλά με βάση το ψυχολογικό κόστος τους. Έτσι δεν καίγεσαι σε μικρά πράγματα και δεν ξεκινάς με το πιο βαρετό και δύσκολο χωρίς να έχεις ενέργεια. Όταν ολοκληρώνεται μια δουλειά, ο εγκέφαλος παράγει ντοπαμίνη και η ενέργεια γίνεται πιο θετική. Όχι όμως με μικροδουλειές που είναι χάσιμο χρόνο, αλλά με ψυχολογικά μικρά βήματα της πιο μεγάλης εργασίας. Αν σου άρεσε το βίντεο, μπορείς να κάνεις subscribe στο κανάλι μου.